Ρεπ το μέτρημα. Πάμε τον άλλα. Πόσες? 27. Είσαι καλά εκεί από εδώ. 28. 29. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε φίλε. Πάμε. Σιγά. Ωραία. Αυτό είναι το που έχεις να αναλύσεις. Είναι πολύ καλή όμως. Πάμε. Μπράβο. Ωραία. Πάμε. Σωστά. Πάμε. 13. Ωραία. Πάμε τώρα. Ωραία πάμε. 14. Ωραία. Πάμε. 35. Ωραία. Πάμε. Ανέβω σιγά. 16. Σωστός. Πάμε. Αματονή. Ωραία. Πάμε. Πάμε. Άλλη μία. Ωραία, για το 8 λεπτά. Είσαι για να αναλύσεις. Πάμε. Σαρδάμια. Πάμε, πέσε τη μία. Πέσε. 19 μέρες. Όχι. Πάμε. Πόσες. Πάμε. Ωραία. Σιγά. Πόσες ρε, πόσες. 44. Πάμε, πάμε. Ωραία. Ανέβα. Μπράβο, 45. Ωραία. Πάμε. Δούλευε. Πάμε. 36. Ωραία, να τον πάμε. Άσε το τσάκι, κοίτα. Μπράβο, ωραία. Πάμε. Άσε το τσάκι, εντάξει. Ωραία. Πάμε. 49. Μπράβο.
Ανέβασε πάνω, Αντώνη. Πάμε.